Καλώς ήρθατε στο γυαλιαηλίου.gr. Στήσαμε ένα e-shop πάνω σε αυτό το premium domain, το οποίο e-shop είναι απόλυτα λειτουργικό και μπορεί να ξεκινήσει να κάνει πωλήσεις από την επόμενη μέρα θα το αγοράσετε. Να σας δείξουμε τι κάνει καταρχήν το domain premium, τι του δίνει πολύ μεγάλη αξία. Έχουμε μπει μέσα στο εργαλείο της Google που είναι το AdWords Keyword Tool, το οποίο μας δίνει κάποια δεδομένα για το πώς αναζητούν οι χρήστες στο ίντερνετ, ποια keywords βάζουν και πώς ψάχνουν. Έχουμε βάλει λοιπόν τα σχετικά φίλτρα για την τοπική αγορά, για την Ελλάδα, για τη χώρα μας λοιπόν, για χρήστες που μιλάνε αγγλικά και που πληκτρολογούν στα αγγλικά τα keywords. Θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο τα αγγλικά. Τα αγγλικά ή τα Greeklish έχει αποδειχτεί ότι είναι ο κύριος τρόπος με τον οποίο πληκτρολογούν οι Έλληνες χρήστες, αλλά και όταν πληκτρολογούν με τα ελληνικά το μετατρέπει σε Greeklish η Google. Βάζουμε λοιπόν το keyword γυαλιά με Y, ηλίου, για να μας πει η ίδια η Google σήμερα 10 Εβδόμου του 2012 ποια είναι η αναζητησιμότητα, η μηνιαία αναζητησιμότητα για το συγκεκριμένο keyword. Βλέπουμε ότι ο ανταγωνισμός είναι πάρα πολύ υψηλός, όπως μας λέει η ίδια η Google. Έχουμε 33.100 αναζητήσεις το μήνα, χρεώνει 15 cents το ευρώ το κλικ η Google. Βλέπουμε ότι στους θερινούς μήνες έχουμε δηλαδή εκτός από το χειμώνα και τους πρώτους μήνες της άνοιξης από τον Απρίλιο, Μάιο και μετά μέχρι και τέλος Σεπτεμβρίου, Οκτωβρίου έχουμε αυξημένη αναζητησιμότητα για το συγκεκριμένο keyword. Τι σημαίνει αυτό για σας, για όποιον επενδύσει στο domain γυαλιαηλίου.gr? Αυτό σημαίνει ότι βάσει του αλγορίθμου της Google, όποιος έχει το γυαλιά ηλίου, το dead-on keyword, το συγκεκριμένο keyword πάνω στο domain του, και επειδή το δικό σας το domain θα έχει και την κατάληξη .gr, που σημαίνει ότι είναι εσωστρεφές, απευθύνεται στην ελληνική αγορά, άρα στους Έλληνες αναζητητές, σε αυτούς τους 33.100 αναζητητές το μήνα, η Google δικαιωματικά, εφόσον το site σας είναι για γυαλιά ηλίου και όχι για συνταγές μαγειρικής, μέσα σε διάστημα το πολύ τριμήνου θα σας έχει ανεβάσει στην πρώτη θέση των οργανικών αποτελεσμάτων αναζήτησης. Τι σημαίνει αυτό? Οργανικά αποτελέσματα αναζήτησης δεν είναι τα πληρωμένα αποτελέσματα. Ας δούμε. Για το γυαλιά ηλίου λοιπόν υπάρχουν 1.650.000 αποτελέσματα και εκτός από αυτά που βλέπετε εδώ με άλλο φόντο και αυτά που είναι στη δεξιά στήλη, για τα οποία πληρώνουν για να βρίσκονται εκεί, πληρώνουν στην Google τα 15 cents το κλικ, έτσι. Αυτά εδώ θεωρούνται οργανικά αποτελέσματα αναζήτησης και θα είσαστε στην πρώτη θέση εκεί που είναι τώρα το iShop.gr για το keyword γυαλιαηλίου.gr. Αυτός που είναι στην πρώτη θέση παίρνει τη μερίδα του λέοντος στο traffic, στο free traffic. Και ποια είναι αυτή? 45% ακριβώς. Που σημαίνει ότι θα πάρετε δικαιωματικά το 45% των 33.000 που είναι $14.895 αναζητήσεις, επισκέψεις δηλαδή. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ξεκινάτε με αβαντάζ. Έχετε ένα οικόπεδο φιλέτο πάνω στο οποίο θα στηθεί το site σας. Και από την άλλη σας δίνουμε πάνω σε αυτό το οικόπεδο φιλέτο, εμείς ήδη σαν έμπειροι web developers και e-consultants σας έχουμε στήσει, χρησιμοποιώντας μία από τις κορυφαίες πλατφόρμες e-commerce στον κόσμο, την πλατφόρμα του Shopify, σας έχουμε στήσει ένα εξαιρετικά λειτουργικό e-shop
για το δικό σας αντικείμενο. Στο οποίο μάλιστα σας έχουμε ανεβάσει, σας έχουμε κάνει δώρο και ένα promotional βίντεο και θα σας, όπως λέμε και στην προσφορά μας, θα σας φτιάξουμε 5 συνολικά βίντεο, στα οποία χωρίς έξτρα χρέωση θα σας τα ανεβάσουμε και στην καταχώρησή σας στους χάρτες της Google. Θα σας κάνουμε βίντεο marketing και θα σας δώσουμε μία όθηση με το καλημέρα, με το που θα ξεκινήσετε να λειτουργείτε το site σας. Πάρα πολύ σημαντική επένδυση λοιπόν για σας. Σας δίνουμε το domain στην AdWords value του, που είναι η κατώτερη αξία του, είναι η αντικειμενική αξία ενός ακινήτου στον έξω κόσμο, όπως έχουμε την αντικειμενική και την εμπορική. Η AdWords value υπολογίζεται από το κόστος ανά κλικ, πολλαπλασιασμένο από το traffic, το οποίο είναι 33.100 επί 45%. Αυτή είναι η AdWords value και πάνω σε αυτή την AdWords value έχουμε προσθέσει την αξία του στισίματος του e-shop σας. Και με πάρα πολύ συμφέρουσα τιμή σας κάνουμε μια προσφορά για ένα καταπληκτικό, ένα εξαιρετικό domain. Ελπίζουμε να έχουμε την τιμή να συνεργαστούμε μαζί σας. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο.